Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Έχουμε μία ερώτηση από μία, η οποία ερώτηση μας λέει, φανταζόμαστε ότι θα την έχουν και άλλοι αυτή την ερώτηση πάνω κάτω την ίδια, συνειδητοποιώ ότι κάποιες φορές μου είναι δύσκολο να εφαρμόσω τις ασκήσεις σε ό,τι αφορά ανθρώπους. Παραδείγματος χάρη στο σημερινό μάθημα 15 που μου έφερε στο νου το βιβλίο του Έλιο Ντάνα, «Η Σχολή των Θεών». Μου είναι πολύ περίεργο να κοιτάζω έναν άνθρωπο και ότι εγώ έχω δημιουργήσει αυτή την εικόνα. Μου μοιάζει ψεύτικο και αλόκοτο. Όπως σας έχουμε πει, καλωσορίζουμε όλες τις ερωτήσεις, γιατί μέσα από αυτές θα φτιάξουμε ειδικές συναντήσεις. Θα φτιάξει ειδική συνάντηση, ένα μάθημα δηλαδή, αφιερωμένο στις ερωτήσεις. Για αυτή την ερώτηση ειδικά, επειδή αγγίζει την όραση στην οποία μας καλούν τα μαθήματα θαυμάτων να εντρυφήσουμε, που είναι μια άλλη όραση από αυτή των ματιών του σώματος, θα αφιερώσουμε μια προσεχή συνάντησή μας. Σήμερα είμαστε λοιπόν στο μάθημα 16. Το μάθημα 16 μας καλεί να μάθουμε ξένες γλώσσες. Φανταστείτε λοιπόν ότι είστε με κάποιον άνθρωπο και του εξηγείτε πράγματα, του λέτε, του μιλάτε και ξαφνικά αυτός γυρίζει, σας κοιτάζει και σας λέει: να σου πω κάτι, αυτό που νιώθω για σένα είναι μαχαλκιτά. Τι εννοώ, τι κατανοώ και τι νιώθω. Σκεφτείτε, αυτό που νιώθω για σένα μου πετάει, αυτό που νιώθω για σένα είναι μαχαλκιτά. Με βρίζει, μου λέει κάτι καλό, πάντως μου μιλάει με λέξεις που δεν κατανοώ. Και όταν δεν κατανοεί το νους μας, βρίσκεται σε μια αμηχανία. Και τότε, όπως μας έλεγε και μια προηγούμενη άσκηση, τρέχει να δώσει το νόημα που θα ήθελε να δώσει το εγώ, για να μην το δώσει ο λόγος του Θεού. Δηλαδή να το δώσω μέσω παρελθόντος. Με όσα αρχεία έχω στο νου μου ήδη. Έτσι λοιπόν, στο σημερινό μάθημα μας καλεί να συνειδητοποιήσουμε ότι έχουμε ήδη αρχεία μέσα στο νου μας που εμποδίζουν την κατανόησή μας να είναι καθαρή στο τώρα. Ας δούμε την επόμενη καρτέλα. Ό,τι και αν σκέφτομαι, οι σκέψεις μου δεν είναι ποτέ ουδέτερες. Σκεφτείτε αυτές τις λέξεις, θα δείτε ότι υπάρχουν συν και πλην πρόσημα. Παιδί, καρότσι λαϊκής, φιόγκος, αέρας, το επόμενο καλοκαίρι, πότισμα λουλουδιών, ξημερώνει, επάνω ράφι, μικρά μπουκάλια, φωτιστικό εδάφους, μυρωδιά βροχής, χωράφια για όργωμα. Φαίνονται ετερόκλητα όλα αυτά, αλλά για κάθε ένα υπάρχει μέσα μας ένα αρχείο ήδη καταχωρημένο, όπου υπάρχει ένα πρόσημο θετικό ή αρνητικό. Δηλαδή έχουμε προηλημμένη απόφαση για την έννοια παιδί ή λύκος, φιόγκος ή ξημερώνει. Είναι μια προηλημμένη απόφαση, η οποία επίσης μεταβάλλεται με τα χρόνια, ανάλογα που βρίσκομαι, τι έχω μάθει γι' αυτό, και δεν είναι πάντα η ίδια. Αλλάζουν πρόσημα επίσης. Ακριβώς. Τα πράγματα. Πάντως, ό,τι και αν συμβαίνει, ό,τι και αν σκέφτομαι, οι σκέψεις μου δεν είναι ποτέ ουδέτερες. Αυτό λοιπόν μας αποκαλύπτει ότι όταν κοιτάμε τον κόσμο, τον κοιτάμε προκατηλημένοι. Έχουμε προκαταλήψεις χωρίς να έχουμε επίγνωση για τις προκαταλήψεις μας. Έχουμε επίγνωση για ορισμένες προκαταλήψεις που ταξινομούν τους ανθρώπους ορισμένες θετικές ή αρνητικές κατά τη γνώμη μας κατηγορίες, αλλά δεν έχουμε συνειδητοποιήσει ότι για τα πάντα είμαστε προκατηλημένοι, επειδή για τα πάντα υπάρχουν μέσα μας αρχεία σκέψεις και προηλημμένες αποφάσεις, οι οποίες δεν είναι ορατές. Πάμε λοιπόν να δούμε τι λέει το μάθημα πάνω σε αυτό. Είναι το μάθημα 16, δεν έχω ουδέτερες σκέψεις. Η σημερινή ιδέα είναι ένα αρχικό βήμα προς την απαλλαγή σου από την πίστη ότι οι σκέψεις σου δεν έχουν αποτελέσματα. Κάθε τι που βλέπεις είναι το αποτέλεσμα των σκέψεών σου. Αυτό το γεγονός δεν έχει εξαίρεση. Οι σκέψεις δεν είναι μεγάλες ή μικρές, ισχυρές ή αδύνατες, απλά είναι αληθινές ή ψεύτικες. Πολύ σημαντικό.
Αυτές που είναι αληθινές δημιουργούν τη δική τους ομοίωση. Αυτές που είναι ψεύτικες φτιάχνουν αντίστοιχα τη δική τους. Δηλαδή είναι αντίστοιχα αποτελέσματα. Αυτό που προκαλεί την αντίληψη ενός ολόκληρου κόσμου δεν μπορεί να αποκαλεστεί αδρανές. Κάθε σκέψη που έχεις συνεισφέρει είτε στην αλήθεια είτε στην ψευδαίσθηση. Είτε επεκτείνει την αλήθεια είτε πολλαπλασιάζει τις ψευδαισθήσεις. Μπορείς πράγματι να πολλαπλασιάσεις το τίποτα, αλλά δεν θα το επεκτείνεις εάν το κάνεις. Δηλαδή δεν γενικεύεται στα πάντα υποχρεωτικά. Εκτός από το να αναγνωρίσεις ότι οι σκέψεις σου δεν είναι ποτέ αδρανείς, δηλαδή ουδέτερες, η σωτηρία επίσης απαιτεί να αναγνωρίσεις ότι κάθε σκέψη που έχεις φέρνει είτε την ειρήνη είτε τον πόλεμο, είτε την αγάπη είτε τον φόβο. Αυτό λοιπόν, αυτή η αναγνώριση μιλάει για τη σωτηρία. Αλλά ποια σωτηρία? Για ποια σωτηρία μιλάνε τα θαύματα? Με δύο λόγια, εγώ θα έλεγα ότι αυτή την σωτηρία την οποία εισηγούνται τα θαύματα είναι από τον πόνο. Να σωθούμε από τον πόνο. Πίσω από τον πόνο υπάρχουν μια σειρά από ψευδαισθήσεις, νοητικές εικόνες, εμπειρίες, καταγραφές και κρίσεις που μας οδηγούν στον πόνο. Ο πόνος είναι αυτό που βιώνουμε. Η σωτηρία λοιπόν είναι η σωτηρία από τον πόνο μέσω της αλλαγής της αντίληψής μας. Και εδώ λίγο μπορούμε να το καταλάβουμε, γιατί εάν, όπου μας λένε εδώ, να το ξαναδούμε, κάθε σκέψη που έχεις φέρνει είτε την ειρήνη, είτε τον πόλεμο, είτε την αγάπη, είτε τον φόβο, αν πάρω ότι έχω σκέψεις που φέρνουν πόλεμο ή φόβο, αυτός είναι πόνος. Διαμάχη δηλαδή ή φόβο. Δηλαδή με φοβίζουν Ακριβώς. οι σκέψεις που κάνω. Και μοιραία βλέπετε ότι είναι αντιθετικά. Ειρήνη, πόλεμος, αγάπη, φόβος. Άρα θα μπορούσε κανείς να πει, μα δεν μου φέρνουν πόνο οι σκέψεις αγάπης ή οι σκέψεις ειρήνης. Αλήθεια είναι. Αλλά στην επόμενη στιγμή, ακριβώς επειδή έχουμε αντιθέσεις μέσα στο νου μας, αντιλαμβανόμαστε την ειρήνη σε σχέση με τη διαμάχη, με τον πόλεμο. Υπάρχει όμως ένα άλλο πεδίο ειρήνης που δεν έχει αντίθετο, αλλά εκείνο είναι ένα πεδίο για το οποίο πρέπει να ανοίξει η εσωτερική όραση να το δει. Ναι, και επίσης μπορεί να έχω σκέψεις αγάπης για κάποιον και να μην έχω για κάποιον άλλον. Την ίδια στιγμή βρίσκονται μέσα μου αυτά τα δύο. Άρα είμαι η ίδια εδώ σε σύγκρουση, σε διαμάχη. Είμαι χωρισμένη στα δύο. Και το ένα το προβάλλω στον έναν και το άλλο στον άλλον. Υπάρχει λοιπόν άραγε ένας χώρος μέσα μου που μπορώ να βλέπω μόνο αγάπη για τα πάντα, για όλους. Για να δούμε τι λέει παρακάτω η άσκηση. Ένα ουδέτερο αποτέλεσμα είναι ανύπαρκτο, επειδή μια ουδέτερη σκέψη είναι ανύπαρκτη. Υπάρχει ένας τέτοιος πειρασμός να ψηφάς σκέψεις φόβου σαν ασήμαντες, κοινότοπες και ανάξιες της προσοχής σου για να ασχοληθείς, και γι' αυτό είναι ουσιώδες να τις αναγνωρίσεις όλες τους ως εξίσου καταστροφικές, αλλά και εξίσου μη πραγματικές. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι η απουσία ουδέτερων σκέψεων, έστω και αν έχουμε την εντύπωση, όπως στη λίστα που προβάλαμε προηγουμένως, που έλεγε επάνω ράφι ή μικρά μπουκάλια, σε μια βιαστική όραση δεν θα μπορούσαμε να διακρίνουμε ότι έχουμε σκέψεις που έχουν πρόσημο θετικό ή αρνητικό. Στην πρώτη κάρτα που προβάλαμε, σας είπαμε, αυτό που νιώθω για σένα είναι μαχαλκιτά. Φαίνεται να μην έχω πρόσημο σε αυτό, ούτε θετικό ούτε αρνητικό, επειδή δεν ξέρω τι σημαίνει το μαχαλκιτά. Όμως, με τι μου μοιάζει, σαν να μου λέει ο άλλος τι ακριβώς. Ένα συμπέρασμα ή μια κρίση ήδη έχει κινηθεί μέσα στο νου μου. Κάτι σαλεύει μέσα στο νου μου. Που σημαίνει ότι ακόμα και αν δεν ξέρω, ήδη έχω δώσει ένα συμπέρασμα, έχω δώσει μια ερμηνεία. Τώρα θα σας πούμε λοιπόν τι σημαίνει μαχαλκιτά. Μαχαλκιτά σημαίνει «σ' αγαπώ» στα Φιλιππινέζικα. Τώρα αμέσως απέκτησε πολύ σαφές πρόσημο, θετικό. Άρα γιατί ξέρω να το ταξινομήσω στα θετικά. Γιατί ήδη για την αγάπη έχω μια θετική κρίση μέσα στα αρχεία του νου μου.
Το άτομα χαλκιτά δεν θα είναι στο αβέβαιο, θα είναι στο σίγουρα θετικό. Να δούμε πώς θα την εφαρμόσουμε τη Για τη σημερινή σημερινή ιδέα. ιδέα, βέβαια. Για την εφαρμογή λοιπόν της σημερινής ιδέας, εξέτασε το νου σου με τα μάτια σου κλειστά για ένα περίπου λεπτό και με ένα ενεργητικό τρόπο επεδίωξε να μην αγνοήσεις οποιαδήποτε μικρή σκέψη που μπορεί να ξεφύγει την εξέτασή σου. Αυτό είναι αρκετά δύσκολο μέχρι να το συνηθίσεις. Θα σου είναι ακόμα δύσκολο να μην κάνεις ψεύτικες διακρίσεις. Κάθε σκέψη που περνά από το νου σου, ανεξάρτητα από τα χαρακτηριστικά που της αποδίδεις, είναι ένα κατάλληλο αντικείμενο για την εφαρμογή της σημερινής ιδέας. Δηλαδή, κατά τις περιόδους εξάσκησης, πρώτα να επαναλάβεις την ιδέα στον εαυτό σου και μετά, καθώς κάθε σκέψη θα περνάει από το νου σου, κράτα στην επίγνωσή σου ενώ λες στον εαυτό σου. Αυτή η σκέψη για τα παπούτσια μου δεν είναι μια ουδέτερη σκέψη. Αυτή η σκέψη για την κόρη μου δεν είναι μια ουδέτερη σκέψη. Πάμε λοιπόν να το δούμε όλοι μαζί. Παρατηρήστε τις σκέψεις σας και βγάλετε μετά το συμπέρασμα ότι αυτή η σκέψη για αυτό δεν είναι μια ουδέτερη σκέψη. Βασικά πείτε το απλά. Ναι. Αυτό μετά μπορείτε να το κάνετε για οποιαδήποτε σκέψη σας φέρει ανησυχία μέσα στη σημερινή ημέρα. Οτιδήποτε σας ανησυχήσει, πείτε μέσα στο νου σας, αυτή η σκέψη για αυτό το πράγμα δεν είναι μια ουδέτερη σκέψη, επειδή δεν έχω ουδέτερες σκέψεις. Είναι δηλαδή μια πρακτική εφαρμογή στη ροή της καθημερινότητας και των εμπειριών που θα προκύπτουν. Πόσες φορές να κάνουμε λοιπόν αυτή την άσκηση σήμερα? 4-5 φορές την ημέρα. Αν όμως τη βρίσκω ενοχλητική, μπορώ να την κάνω 3 φορές την ημέρα. Το βασικό είναι να μην με ενοχλεί. Εάν όμως για τη διάρκεια της και πόσο θα κρατήσει, πόση ώρα θα το κάνω, την κάθε φορά, είναι ανάλογα με το πόσο είμαι εντάξει να το κάνω. Αν μου είναι δύσκολο ή ενοχλητικό, μπορώ να το κάνω λίγο. Πάντως, ό,τι με ενοχλήσει είναι ωραίο να το εφαρμόσω. Αυτή η σκέψη για αυτό που με τάραξε δεν είναι μια ουδέτερη σκέψη, επειδή δεν έχω ουδέτερες σκέψεις. Καθώς θα προχωράμε λοιπόν σιγά σιγά στην κατανόηση και στην εξέταση του νου μας, θα αντιληφθούμε μια ελευθερία που ήταν εκεί, αλλά δεν αξιοποιείτο γιατί δεν είχαμε στραφεί προς εκείνη την κατεύθυνση. Όταν φτάσουμε σε εκείνη την ελευθερία, συνειδητοποιούμε ότι εμείς φτιάχνουμε το πεπρωμένο μας. Θα δούμε και την τελευταία καρτέλα για σήμερα. Μην περιμένεις να σου συμβούν τα γεγονότα. Πρόλαβε τα εσύ. Διάλεξε συνειδητά την ποιότητα των σκέψεών σου. Λοιπόν, ότι ήρθε η ώρα τώρα να κάνουμε πάλι ένα διαλογισμό, ώστε να τα νιώσουμε αυτά λίγο περισσότερο, να έχουμε ένα βίωμα για όλα αυτά. Έχεις πάρει μια αναπαυτική στάση για το σώμα σου. Κάθισε σιωπηλά και κλείσε τα μάτια σου. Σκέψου ότι το παρελθόν έχει περάσει. Το μέλλον δεν έχει έρθει ακόμα. Συνεπώς το μόνο που υπάρχει είναι αυτή η στιγμή, εδώ, τώρα. Συνειδητοποίησε ότι αληθινά είσαι και ότι αληθινά έχεις είναι στο τετραγωνικό που πιάνεις αυτή τη στιγμή, εδώ τώρα. Και αυτό είναι αρκετό. Για λίγο εστιάσου στην αναπνοή σου. Παρατήρησε πώς εισπνέεις και πώς εκπνέεις
Συγκεντρώσου στην εισπνοή-εκπνοή σου. Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις. Χαλαρώνεις όλο και περισσότερο. Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις το μέτωπο, τον αυχένα, τους ώμους χαλαρώνουν τα χέρια, ο κορμός του σώματος, η λεκάνη, χαλαρώνουν τα πόδια ως τις άκρες των δακτύλων. Και με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις και πας βαθύτερα μέσα στην πιο βαθιά χαλάρωση. Με τη δύναμη της συγκεντρωμένης σκέψης και προσοχής σου μπορείς τώρα να φανταστείς, να οραματιστείς το κατάλευκο φως που σε περιβάλλει. Είναι το φως της τέλειας αγνής συνειδητότητάς σου. Μέσα σε αυτό το φως νιώθεις σιγουριά, νιώθεις βεβαιότητα, εμπιστοσύνη, ασφάλεια και θεία προστασία. Αυτό το φως είναι πάντα μέσα σου. Δεν είναι από αυτόν τον κόσμο. Ήρθε μαζί σου από το πατρικό σου σπίτι και έμεινε μαζί σου επειδή είναι δικό σου. Λάμπει μέσα σου επειδή φωτίζει το σπίτι σου και θα σε οδηγήσει για λίγο να θυμηθείς εκείνον τον απέραντο κύκλο της ειρήνης σου που φέρνεις μαζί σου επίσης από το πατρικό σου σπίτι. Αυτός ο κύκλος της ειρήνης που φέρνει μαζί του το φως δεν μπορεί να χαθεί. Κοίτα πως ανοίγει μέσα στο φως ένας άλλος τόπος, λαμπρός, απλός, μέσα στο φως του ήλιου. Μέσα σε αυτόν τον τόπο που ανοίγει, τον υπέροχο, παρατήρησε πως περιμένουν οι χιλιάδες περιστέρια και κρατούν στο ράμφος τους ένα κλαδί ελιάς. Περιμένουν να τους δώσεις την αποστολή τους και αν η καρδιά σου είναι έτοιμη και αν ο νους σου είναι πρόθυμος, ζήτησέ τους να γίνουν οι αγγελιοφόροι της ειρήνης σου. Ζήτησέ τους να πάνε στα πέρατα του κόσμου, στα πέρατα της οικουμένης και να αφήσουν το κλαδί της ελιάς όπου υπάρχει ανάγκη για ειρήνη στον κόσμο. Και αν η προθυμία σου είναι αρκετή και η ετοιμότητά σου, θα τα δεις να ανασηκώνονται απαλά, να κινούν απαλά τα φτερά τους και να πηγαίνουν σαν αγγελιοφόροι της ειρήνης σου στα πέραντα της οικουμένης, να φέρουν το μήνυμα σαν μια ευλογία στις καρδιές όλων όσων το χρειάζονται.
τώρα έχεις κατανοήσει ότι όλα περιστέρια είναι οι άγιες σκέψεις σου που είναι πάντα εδώ, μέσα στο φως, εκεί που στέκεσαι, περιμένοντας να φέρουν το μήνυμα της ειρήνης, της σιγουριάς και της εμπιστοσύνης που φέρνεις μέσα σου από τον Άγιο οίκο σου. Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε. Επιστρέφεις με την ειρήνη στην καρδιά σου, στο νου σου, στα μάτια σου, στην κίνησή σου, στο βλέμμα σου, στην ανάσα σου. Έτσι που η παρουσία σου στον κόσμο να είναι μια ευλογία για όλους όσους το έχουν ανάγκη και ένα μοίρασμα για αυτούς που έχουν αναγνωρίσει αυτήν την ειρήνη μέσα τους. Επιστρέφεις και το σώμα σου το νιώθεις τώρα πιο υγιές, πιο εύρωστο, το νου σου αναζωογονημένο με διάβια. Και σιγά σιγά ανοίγεις τα μάτια σου. Ας είμαστε για πάντα ευλογημένοι. Είμαστε και πάλι εδώ λοιπόν. Καλώς ήρθατε πίσω. Από αυτόν τον χώρο που βλέπουμε παρυφές φωτός και πέρα από αυτόν, όπως μας πάει ο διαλογισμός. Και έλεγες, Ιουλία μου, να δούμε την τελευταία καρτέλα ξανά. Ας δούμε ξανά την τελευταία καρτέλα, γιατί είναι ένα ωραίο μήνυμα για την ημέρα μας και για τη ζωή μας. Κυρίως γίνεται αντιληπτό σε σχέση με την απόπειρα που κάνουμε να δούμε τα πράγματα αλλιώς και να καταλάβουμε πόσες δυνατότητες υπάρχουν μέσα μας για αλλαγή αντίληψης και κατ' επέκταση αλλαγή πεπρωμένου. Μη περιμένεις να σου συμβούν τα γεγονότα. Πρόλαβε τα εσύ. Διάλεξε συνειδητά την ποιότητα των σκέψεών σου. Μιας που έχουμε σκέψεις που δεν είναι ουδέτερες, ας έχουμε επιλεκτικές σκέψεις λοιπόν. Τις άριστες, αν είναι δυνατόν. Τις άριστες. Να έχετε λοιπόν μια ημέρα με άριστες σκέψεις. Χαίρετε. Γεια σας.